Γανό. Όχι, ναι, συγγνώμη που άργησα. Πάλι και πολλή κίνηση. Θα πούμε απέναντι. Κοιμήθηκα αλλού εχθές. If you know what I mean. Τι κάνετε, συμφοιτητάκια πρωτοετής και δεν συμμαζεύετε. Έχω γνωρίσει ένα στη σχολή, άστον. Ψηλός με λαχρινός με πράτσα. Βασιλική, γιατί ήρθες εδώ αφού δεν μπορείς να παρακολουθήσεις? Τι εννοείται γιατί? Να δω τα συμφοιτητάκια μου. Ησυχία! Καλά, συγγνώμη. Καλά, έτσι νομίζω ότι θα γίνεις οικονομολόγος εσύ. Και οικονομολόγος θα γίνω και μεταπτυχιακό θα πάρω και υποτροφία στο μεταπτυχιακό θα πάρω. Τα έχω όλα κανονισμένα. Έχω ξεκινήσει διαδικτυακά μαθήματα, μπας και γλιτώσω. Στο φοιτητάκι. Το φοιτητάκι είναι φροντιστήριο που σου κάνει ιδιαίτερα μαθήματα από το πρώτο έτος μέχρι και το μεταπτυχιακό. Αναλαμβάνει Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, ΠΑΠΗ, ΕΚΠΑ και ΠΑΜΑΚ. Και είναι το μοναδικό με εξειδίκευση στα οικονομικά, Συγγνώμη, έχω λιμοκτονήσει. Ήμουν όλη μέρα για ψώνια. Έχω μπει σε ομαδικό τμήμα στο φοιτητάκι με 15 ευρώ την ώρα, κάνω μάθημα με φιλαράκια μου, μου έχουν μείνει και λεφτά. Είναι να είσαι έξυπνος, ρε παιδί μου. Ησυχία! Να μην πω δύο κουβέντες με τα παιδιά. Είναι αυτή εδώ, ρε. Βασιλική, σηκώ πάνω. Εισοδηματικός περιορισμός. Αυτό που μας λέει το διάγραμμα είναι ότι με τόσα λεφτά που χάλασα σήμερα δεν έχω μία. Κάτσε κάτω. Καλά. Λοιπόν, παιδάκια, έδωσα το παρόν και σήμερα. Πρέπει να φύγω γιατί περιμένω τα μόρια που σας έλεγα στην αρχή. Σας περιμένω όλους στο φοιτητάκι να κάνουμε μάθημα παρέα. Γιατί αν περιμένω που αφήνω εδώ πέρα, ζητώ που καήκαμε. Πού πας? Έφυγα.